Sunstreet και το Γιάννη σήμερα. Τι έγινε? Εγώ να κάτσετε. Συγγνώμη να κάτσω. Καθίστε. Το κίναγα. Με τις απαγορευμένες. Συγγνώμη, εγώ σας διακόπτω να μιλάνε. Θα σας άρεσε? Μα δεν μιλήσατε. Εγώ πήρα την πρωτοβουλία. Δεν με νοιάζει. Εγώ θα σας διακόπτω. Λοιπόν, και πώς θα πρέπει να κάνω? Καλά. Άμα πια. Λοιπόν, τι λέει? Άντε με αυτή τη λέγια. Το πίνακας. Λίγα είναι λίγα. Σε αυτόν τον χώρο χρησιμοποιείτε τις λέξεις 2, 13. Δεν βλέπω. 13. Μητσοτάκης και μαύρη γάτα. Μα τι κακό μπορεί να έχει, ας πούμε, η λέξη 2. Αυτά! Υπάρχουν διάφορα πράγματα. Διάφορα έχει πέσει και μια σε μια σκεφή. Δεν είναι ποτέ αυτό. Να φανταστείτε, ακόμα και πάλι. Συγγνώμη, αλλά τι θα μπορούσε, τι κάνετε για να αποφύγετε το κακό μάτι? Το κακό μάτι, αυτό. Συγγνώμη, αλλά αυτό το κάνει και 2 φορές ο κύριος Μητσοτάκης, αλλά δεν βρήκε αποτέλεσμα. Σας είπα, μη λέτε αυτές τις λέξεις. Συγγνώμη, με συγχωρείτε πολύ. Σας παρακαλώ, θα με συγχωρέσετε, γιατί κλαίω κιόλας. Εντάξει, παιδί μου. Τι έγινε? Εντάξει. Αλληλούια. Τι άλλα? Αυτά. Έχετε πολλούς υπαλλήλους? Μπρος, μπρος. Ναι, γεια σας. Είμαι από το Βίρον 13. Ναι, τι θέλετε? 2 πίτσες κερασμένες από το Μητσοτάκη. Μητσοτάκης! Όχι αυτό πει! Δεν σου μιλάς φάω. Πάω να φύγω!